terror, Maga. Yarı gram ferinde. Δεν νομίζω. Απέναντι έχουμε την Εύβοια, η οποία καίγεται πραγματικά. Φαίνονται οι φωτιές, δεν ξέρω και εγώ πόσο χιλιόμετρο μακριά. Είναι απίστευτο θέμα. Αυτή η φωτιά καίγεται εδώ και μέρες. Και δεν λέει να σταματήσει. Ξεκίνησε πίσω από το βουνό που φαινόταν και πλέον έχει φτάσει στην ακτογραμμή από ό,τι βλέπω. Είναι στο ύψος του νερού. Που σημαίνει ότι έκαψε όλη την πίσω πλευρά και αυτήν. Συμπαράσταση στους ανθρώπους. Αυτό μόνο θα πω. Και ότι μπορεί να βοηθήσει. Ξεκινάμε πολύ όμορφο αυτό το βίντεο, το ξέρω, αλλά είναι σημαντικό να υποθεί. Δεν νομίζω ότι φαίνεται στην κάμερα η έκταση της φωτιάς. Μιλάμε για θέαμα τρομακτικό. Πάμε να συνεχίσουμε. Είναι μάλλον ο Λούτσος. Να ξανακολουθήσει. Νομίζω με είδε κιόλας όμως. Πολύ δύσκολα τα πράγματα. Άι το πρώτο. Μικρό είναι, δεν ξέρω τι είναι. Βράκαινα. Αχ, στυράκι βρε. Στυράκι βρε. Χτύπησε. Να βρει το ψάρι. Έλα, όπως είσαι μέσα από τη φωτογραφία θα σε βγάλω. Να μην σε ταλαιπωρήσουμε, κυρία Στήρα. Λοιπόν, εσύ είσαι ή... Έλα. Εσύ είσαι ή... Ας το βρε, μην το δαγκώνεις. Είσαι Μάγδα. Έλα Μάγδα. Έλα καλό μου. Εδώ μπροστά, εδώ μπροστά. Μέχρι έξω βγήκε. Όμπο, όχι, όχι, είναι Λούτσος. Βγαίνει Λούτσος. Λούτσος δεν είναι. Όχι, Λαβράκι είναι, τι είναι. Λαβράκι είναι. Σόπα. Σόπα. Λαβράκι είναι. Έλα φίλε μου. Έλα κούκλο μου. Ωραία. Έλα έξω. Να κάνετε βγάλω από όχι ρε φίλε. Εδώ μπροστά ρε ήρθε. Λοιπόν. Από όχι ή βουτάω. Από όχι. Λάβραξ. Έλα, έγινε. Έλα μάχη. Σε βγάλουμε πράγματα. Σόπα, σόπα. Είμαι τέλα ρέφα. Δεν τα ξέρουμε γι' αυτά. Και ο μικρός δεν θέλει να πάρει το φύλλο. Μικρός. Μικρός δεν είναι. Πολύ καλός είσαι. Καλημέρα είπαμε. Καλημέρα είπαμε. Πω πω. Καλημέρα. Τι έκανες εδώ ρε φίλε πρωί πρωί. Τι έκανες ρε φίλε πρωί πρωί εδώ πέρα. Μας τρελάνες. Πόπο παιδιά. Εντάξει. Εγώ τώρα είμαι ικανοποιημένος από τη βόλτα μου. Και τίποτα να μην βγάλω. Δεν με ενοχλεί. Λοιπόν. Για πάμε λίγο να το ξαγκιστρώσουμε. Ερχόμαστε. Όχι. Να το ψαράκι μας. Ωραίο έτσι. Δεν μπορώ να πω. Ήταν μια έκπληξη του πρωινού μας.
πιάστηκε στα τσουρινόγια. Αυτό το μικρούλι. Αγαπημένο μου ψαράκι αυτό. Να το σουρκόπλες. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε και θα τα πούμε σε λίγο. Παιδιά, εντάξει, η έκπληξη της ημέρας. Απίστευτο πράγμα. Εντάξει, δεν αφτάρω εγώ το πρωί στα λιχά, αλλά όπως το είδα, λέω, λιτσάκος είναι. Και δεν έδωσε σημασία ιδιαίτερη. Και λίγο μετά, μπροστά εκεί που σκάει το κύμα, κλασικά, λαβράκι. Αλλά δεν θυμίζεται το μέρος για λαβράκια. Είναι σπάνιο θύρεμα. Να το, ψάρι, τι πήραμε. Οπότε είναι πολύ ευχάριστη η έκπληξη. Στη ρίτσα. Αλλά και κλείνω. Τον μπήκο σε σόλο. Της ποινής. Λοιπόν, ελευθέρπιγγλου. Ο στόχος μου σήμερα ήταν σαργή και μελανούρια. Εντάξει, με χτύπησε κιόλας, όπως χτυπιότανε. Ελπίζω να μην είναι άφησε σε κανένα γκάθι. Λοιπόν, σαργή και μελανούρια ήτανε. Αλλά μας ήρθε ένα ψάρι που... Εντάξει. Για εδώ ήταν όχι η έκπληξη, κάτι παραπάνω από έκπληξη. Δεν με χάλασε καθόλου. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε. Εννοείται πως τώρα δεν κυνηγάμε ψάρι, κυνηγάμε να περάσουμε καλά. Όχι ότι πριν κυνηγούσαμε απαραίτητα ψάρι, αλλά εντάξει, είχα στο πίσω μέρος του μυαλού μου ότι παιδί μου, ένα ψαράκι καλό να το πάω πίσω να κάνουμε ένα ψησιματάκι, ας πούμε. Οπότε, ναι, αυτό. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Ψαρέψουμε την παραλιούλα μας, μήπως έχει τίποτα άλλο. Και θα πάρουμε μετά το δρόμο της επιστροφής, όσο βγαίνει ο ήλιος σιγά σιγά. Γιατί εντάξει, εκεί τρομερίζει αστιδιά, είναι βαράει 43-45. Λοιπόν, α, ψάρι. Πήγα να κλείσω κάμερα. Αυτό θα τα πούμε μόλις γίνει τίποτα. Τώρα στυράκια είναι αυτά, όσο βγαίνει το φως. Α, πέρκα. Μπάζει τόσο, όσο βγαίνει το φως θα έχω τέτοιους επισκέπτες. Σιγά σιγά θα ηρεμήσουν. Έλα και εκεί. Μπήκαμε σε σαργό περιοχή για να δούμε. Θα έχει τίποτα. Δεν περίμενα πολλά, είναι τουριστικές περιοχές και αρκετά πιεσμένες. Αλλά όπως έδειξε το πράγμα, γίνεται και θαύματα. Όπα. Α, πέρκα. Τι είπα εγώ. Πέρκα. Τα κατάλαβα το χτύπημα. Εντάξει, το παιχνίδι θα γίνει. Εννοείται. Έλα μικρή μου Ελένη. Εδώ τώρα φοβόμαστε για πια σήματα πιο πολύ. Να δει και σαργό να χτυπήσει. Είναι πολύ πιθανό να μας κόψει επί τόπου. Τα βράχια είναι μέχρι έξω. Οπότε, τι να πω, προσέχουμε όσο γίνεται και ελπίζουμε στην τύχη. Και ελπίζουμε μας να ανταμείψει η τύχη. Πειράζει, πήραμε τον αέρα μας, πήγαμε το πρωινό μας, η ησυχία μας, όλα τα άλλα τώρα και πήραμε και ψάρι. Πραγματικά τι άλλο. Και να μην βγάλει παραπάνω καιρό, ήδη βρεχόμαστε καλά, να παραμείνει έως εδώ. Όχι, δεν είναι γραμμή σου. Ωραία. Θα βρέξουμε όλα τώρα. Πάμε για μια τούμπα να σχάσουμε τις μαλακίες.
βλέπω να έρχεται. Ωραία. Ας πούμε ότι φτηνά την κλειδώσαμε. Άμα δυναμώσει ο καιρός δεν ξέρω τι θα κάνουμε. Ήδη βραχήκαμε πλήρως. Αλλαργές. Ωραία είναι. Καλοκαιράκι. Να μην βραχούμε τα τεχνητά μόνο. Σαντούλα έχουμε τη σωρινό για αυτή που είναι τις μέσες, η οποία είναι αδιάβροχη ως ένα βαθμό τουλάχιστον. Οπότε δεν ανησυχώ ιδιαίτερα αν πέσει λίγο νεράκι απάνω. Τώρα εντάξει, άμα κάνω δουτιά θα ανησυχώ για πολύ περισσότερα πράγματα από την τσάντα. Εκεί είναι και βράχια εδώ. Αλλά εδώ περίμενα να έχει ψάρια μέχρι στιγμής. Τίποτα. Συγγύει ευθείως στην κυριολεξία. Γιατί εδώ δεν ψαρεύεται εύκολα αυτό το κομμάτι. Έχει πέτρες. Έχει κύμα συνήθως. Και φαντάστηκα ότι θα είναι πιο ήσυχο. Εντάξει, μπορεί να μην κρατάει και ψάρια. Εμείς τώρα γλυκαθήκαμε με το ψάρι πρωί. Παράδεισος όμως, έτσι. Παράδεισος. Για να δούμε εδώ. Εκτός αν υπάρχει πιθανότητα να μην το πηγαίνουν πολύ κοντά στον πάτο. Μεγάλη πιθανότητα. Αλλά δεν σκοπεύω και να το κάνω, γιατί έχει πολλά πια σήματα. Να δούμε. Θα πάμε πολύ πέρα, άμα δω ότι συνεχίζει έτσι άψαρο το μέρος, σταματήσω. Άμα δούμε κινησούλα, εντάξει. Τόσο δοξιάζομαι λόγω τουρισμού ότι τα ψάρια δεν ενδίδουν. Δεν θα μην γίνουν έξω δηλαδή. Φουδάκι. Φωτογραφία και μέσα. Εσύ είσαι ο Τάκης. Ελατάκι μου.